when the beat drops out. Γεια σου παιδιά. Τον τελευταίο καιρό όλοι μιλάνε για αυτόν τον Γιωργάκη και πήρα την απόφαση να μάθω ποιος είναι. Να, π.χ. έμαθα ότι παίζει LOL, γουστάρει άτομα από το West και ότι θέλει να γίνει νυχτερίδα. Ας δούμε το καλωσόρισμα στο Γιωργάκη και στο φίλο του Χρήστο από την εκπομπή Ουράνιο Τόξο. Καλησπέρα πουτανάκια, Ουράνιο Τόξο εδώ. Έχουμε δύο καλεσμένους, τον XX Χρήστος XX7. Γεια σου Χρήστο. Χαιρέτα ρε μαλεξμένο. Άντε μπράβο. Και τον Γιωργάκη που θέλει να γίνει νυχτερίδα. Γεια σου Γιωργάκη. Άντε. Και αυτή τη μαλακία δεν ξέρω ακριβώς τι είναι, αλλά πάει πέρα εδώ από πριν. Δεν μου λες, από πού το πήρες αυτό? Πώς ήταν ένα μαλακισμένο στο West και μου το έδωσε. Λοιπόν, εδώ έχουμε μια ζωγραφιά που μας έφερες, αλλά δεν ξέρω τι είναι ρε Γιωργάκη. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι το μουνί της μάνας. Ας δούμε και στη συνέχεια τις δηλώσεις που κάνει ο Γιωργάκης για το σχολείο του. Κατάλαβα. Αλλά είχες πάει μια φορά στο παιδικό σταθμό και λες άρεσε, έκλεψε λιγάκι και έφυγες. Ναι. Και έριξες μαύρη πέτρα πίσω σου, δεν ξαναπήγες. Ναι. Πας τώρα στο παιδικό σταθμό ή όχι? Όχι. Θα πας όμως όταν είναι στον υπηαγωγείο. Να σου πω κάτι. Πες μου τι θες. Δεν θα ξαναπάω. Αυτό το παιδί το συμπάθησα πάρα πολύ. Όμως ο Χρήστος θα δούμε στο επόμενο βίντεο πως τον στεναχώρησε για ένα συγκεκριμένο θέμα. Εγώ όταν μεγαλώσω θα γίνω μια νυχτερίδα. Είναι μια άποψη. Δεν μου λες. Δεν γίνεται να γίνεις νυχτερίδα. Τι θες να ρωτήσεις? Άμα θες να ρωτήσεις αμέσως. Τι θες? Να σας πω κάτι. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Να σας πω κάτι. Κάντε και ένα like και ένα subscribe. Και να σας πω κάτι. Bye. Baby, I feel you pull me to the dark side.